παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Μπήκα λίγο μόνος. Από ό,τι βλέπετε έχω χτίσει ένα μικρό σπιτάκι εκεί πίσω. Και βλέπετε κάτι χωρικούς. Κάτι δεν έχει πάει καλά τις τελευταίες μέρες. Και θα σας δείξω το γιατί. Πρώτα θα πάμε στα ευχάριστα. Εδώ έχω δύο χωρικούς. Το οποίο αυτός μου δίνει mending. Και αυτός εδώ μου δίνει infinity. Εντάξει, μόνο για το book το είχα. Σαν table. Ακόμα με τέτοιο diamonds είμαι. Γιατί έχω 3 σέλες. Okay. Τώρα πάμε στα κακά. Τώρα ο golem είναι σχεδόν έτοιμο θάνατο. Έχουν πεθάνει σχεδόν όλοι οι χωρικοί. Ακόμη και αυτός. Όλο την 3 πέθανε. Και το ίδιο θα... Τώρα το είδα τον Ντούρα. 4. Οκ. Πιστεύω ότι πρέπει να φύγω από αυτό εδώ το village. Αλλά έχει mending χωρικό. Δεν με νοιάζει άλλος. Το mending θέλω. Οπότε τι θα κάνω? Θα κρατήσω τα cords. Αλλά τι θα γίνει με το base? Θα μαζέψω ό,τι μπορώ. Και θα δείξει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Αυτή σου πετάνε γενικά βιβλία ή όταν έχεις το Hero of the Village? Σκέφτομαι να πάρω ένα mending. Αλλά δεν έχω αρκετά emeralds. Έχω χαρτί. Όχι. Δεν έχω αρκετό χαρτί. Τέλος πάντων. Ωραία, πάμε. Τα pillars. Ναι, αυτό ναι, το βρήκαμε. Και αυτό ήταν το σπίτι μου. Τώρα είναι πάρει το σπίτι μου. Χαρά. Ναι, αυτό είναι. Μου λείψες βέβαια. Κάπου θα εγκατασταθώ. Θέλω ένα πιο μεγάλο σπίτι. Οπα. Αυτό δεν τον είδα καθόλου. Εδώ δώσουμε μάχη. Πού είναι αυτός? Τέλος πάντων. Μπρο! Εσύ είσαι αυτός. Επιτέλους. Ξέρω να βλέπω όλους τους χωρικούς μου. Χρόνια και ζαμάνια. Fire Aspect 2. Σύση. Όχι. Καλά, θα σε ξαναβρω. Αν μου προσφέρει ένα πιο φθηνό mending, ίσως και το να αφήσω. Channeling, δεν έχω τρένα. Κάτι εδώ σε περιμένω.
Γεια σας παιδιά. Συγγνώμη που καθυστέρησα. Το ξέρω. Ναι, είναι ένα από τα πράγματα αυτά. Μισό. Boom. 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 Αυτό είναι ένα από τα πράγματα που δούλευα. Τώρα θα δείτε τα υπόλοιπα. Ναι. Πήγα να βρω το Fortress. Δεν πήρα Blaze Rods. Για να... Θέλω να... Μαζί να πάμε να βρούμε Blaze Rods. Τώρα δείτε σπαθί. Ναι, το ξέρω, φαίνεται πολύ ψευτικό. Αλλά μου πήρε πάρα πολλές μέρες, μη πω και εβδομάδες, άμα δείτε την τελευταία φορά που ανέβασα βίντεο, για να καταφέρω να του βάλω όλα αυτά. Αυτό είναι trade, εντάξει τώρα. Αυτό, Diamond Pickaxe. Αυτό εδώ. Είχε μόνο Lance και Mending, άμα θυμάστε την τελευταία φορά, τώρα έχει και Breaking 3. Και γιατί τα έχω εκεί μέσα και όχι στο inventory μου. Θα μάθετε σε λίγο. Από οργανωθώ. Ωραία. Λοιπόν, ο λόγος που έχω όλα τα αντικείμενα στο σεντούκι και όχι πάνω μου είναι όχι επειδή μόνο μου πιάναν χώρο, αλλά και επειδή έχω βρει trials κάτω από το χωριό μου. Και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να βρω και maze. Αλλά, εάν θέλετε να μην σκοτώσουμε μόνο τον δράκο, να κάνουμε και άλλα πράγματα σε αυτόν εδώ τον κόσμο, γράψτε το στα σχόλια. Εγώ προφανώς θα το κάνω, αλλά και πάλι. Θέλω να δω αν ψήνεστε εσείς. Αλλά ρε, μπιτόγκα. Ρε αυτό το knockback. Με βασανίζει. Νάτος! Έλα εδώ, εσένα θέλω. Εσένα ψάχνω. Το ξέρω, το έχω πάρει το achievement, όμως κάτι είχε πάει στραβά και όλα τα achievement έκαναν reset. Οπότε τα ξαναμαζεύω, οπότε βλέπετε. Οι λεγγίνες του κυνηγάνε ακόμα. Ο ένας ναι, με κυνηγάει. Αυτό θες ξύλο. Θες ξύλο, γεια. Και εσύ θες ξύλο, έλα. Σας δίνω όλους. Dodge. Άντε, γεια. Όπα, φτάσαμε. Γιατί έπρεπε να βγω κατευθείαν σε spawn. Πού θα κάνω respawn point set? Όχι, γεια. Όχι, δεν πίσω. Είναι μόνο πιτσιρίκια. Φωνάρε μόνο πιτσιρίκια. Μόνο πιτσιρίκια φωνάρε, δεν το πιστεύω. Αυτά μόνο. Ας το ξέρεις, ας το ξέρεις. Δεν θα ανέβει. Ανέβει, πιστεύω. Ο Enderpearls.
τέτοιες φροντές, παιδιά, τι έγινε? Αμάν είπε σε σκότωσε. Τι είναι? Regeneration. Και κάμια πέθανε, μια νυχτέλεια. Καλά, εντάξει. Είμαι τελειωμένος. Κάτσε να πιω και μπαντόμενοι σε αυτό το δωμάτιο. Καλά. Για να μελετήσω λίγο. Λοιπόν, μπορώ να κάνω ένα κολπάκι εδώ πέρα. Έχω φτιάξει μια παγίδα. Όμως για να δουλέψει παγίδα πρέπει να πάω και στα άλλα δωμάτια. Να κάνω το ίδιο. Οπότε τι κάνουμε? Πάμε. Δεν μπορώ να σπονάρω να παίξω. Θα το μάθουμε. Ωραία. Τώρα το πρώτο δωμάτιο. Γιατί δεν κοίταξε εδώ μέσα? Γιατί δεν κοίταξε εδώ μέσα? Τι? Ωραία, έχω ανταλλακτικό. Οκ. Λοιπόν, να σας υποθέσουμε ότι είμαστε κομπλέ. Θα πάμε πρώτα στα δύσκολα, γιατί έτσι θέλω. Τελειωμένος. Πήραμε, guys, με τη δεύτερη. Πέθανε. Έτσι απλά. Πέθανε. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο horror που έχω δει. Κάτω έφυγε. Γιατί πήγες εκεί πάνω εσύ? Θα παίζεις μόνος του. Το είπα. Πέθανες. Και θα πάρουμε έτσι σχεδόν free. Αν δεν έχει πέσει το σώρο αυτός. Με πέτυχε. Έκανε τη spawn.
Βγήκαμε σόι. Γυρνάω πιο δυνατός από ποτέ. Γύρισα μετά με πολύ μακριά. Μπουμ. Ήρθε το maze και θα το κάνω μετά. Μπορεί να πάρει chant. Θα παίρνει density 1. Φέρω ένα λαπιάζουλι, ξέρω και τα δύο το ίδιο. Ωραία. Μπουμ. Τώρα έχουμε maze. Ωραία. Πω, είναι λίγο χάλια. Την κάνω repair. Να πάρει και όλα. Λοιπόν. Χρυσό καλέ. Χρυσό αυτό. Αυτό. Χρυσό ξέρετε. Τέλος πάντων, τελειώνει όπως τελείωσε και το πρώτο. Αντίο σας. Και θα τα πούμε στο επόμενο μέρος αυτού του επεισοδίου.